Μπορώ για μια γουλιά νερό από το καματερό γιατί το κάνω καρτερό. Έλα. Όχι, δεν μου κάνει αυτός, δεν μου κάνει αυτός. Τι χρώμα θέλεις? Για αρχίσει, προσέξτε. Περίμενε. Ναι, ναι. Κάντε τα μνήματα, παιδιά σας. Εκεί. Όξο. Να κουρδίσει, παιδιά. Γιατί πρέπει να κάνω το σκάψιμο. Πρέπει να κάνω σκάψιμο. Άσε ρε, λέει, τώρα και θα το σκέφτομαι και μπορεί να γίνει. Αλούκητα, Πολλούτε και σκουλίκια για δόλωμα. Λοιπόν, θα πω εγώ και θα με ακολουθήσετε, περίμενε. Σταματήστε. Ευλογητός η Κύριε. Ωρεψε, τέτοια μέρα. Να πούμε κάτι εύκολο. Εκεί που μένουν οι νεκροί Αισιοδοξία, κομμάτι. στην υγειά μας, στους ταφούς και στα μνήματα. Παμ, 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 κάποιο θλιμμένο δειλινό με φέρανε τα βήματα. Έχει απαγγελία το ΕΣΕ. Και βλέπω ένα δύστιχο γονιό με σπαραγμό να κλαίει και ένα παιδί στο πλάι του με πόνο να του λέει. Έλα Βασίλη, κάνε τη ζωήτσα. Πες μου πατέρα μου γιατί όλοι ενορχίστωση Πρέγκοβιτς. Γιατί παιδάκι μου, γιατί κάτω από αυτό το τάφο η μανούλα σου κοιμάται. Γιατί είδα και συγκινηθήκαν. είχε πάει στον κινηματογράφο. Ο Μπρέγκο συνεχίζει. Ο Μπέκοβιτς. Εσύ ωραία, το ευχαριστήθηκες τώρα που αυτό το τραγούδι. Τέτοια μέρα. Καταρχήν συγκινήθηκε ο Παπαδάκης. Εγώ έχω κλάψει. Έχω κλάψει. Δεν είναι το υπόλοιπο που πήγαινε στον κινηματογράφο από τον τάφο. Όχι, δεν Αφήστε το τώρα, ρε. Πες το τον ανάπηρο που είναι πιο... Έλα ρε Σάβη. Είναι πιο φωτεινό, Άμα πιο ήταν γράμμα. τον ανάπηρο έπρεπε να το πω το νεκρό. Έκανε επίλογο τώρα, δεν μπορεί. Έφαγα τη γη, όχι παιδιά, αυτά είναι τετριμμένα. 166. Είχαμε ένα συγκρότημα κάποτε όταν ήμασταν στο Σταθμαρία. Είχαμε ένα συγκρότημα. The Zag Ωραίος and the Freaka's Boys.